γνωρίζαμε νομοθέτες, νόμους και κανονισμούς πώς τα έκαναν στην αρχαία εποχή. Ωστόσο όμως θα συνεχίσουμε λίγο την όμορφη αυτή αναδρομή και θα σας ρωτήσω ότι οι νόμοι του αρχαίου ελληνικού δικαίου προστάτευαν τα συμφέροντα των ιδιωτών πιο αποτελεσματικά τότε σε σχέση με τον άλλον πιο σύγχρονο δικαίων. Τι γνώμη έχετε? Έχουμε κάποιες εικόνες, ενδείξεις από αυτού? Κοιτάξτε να δείτε, το αρχαίο ελληνικό δίκαιο διαπνεόταν από ένα πνεύμα κατά πολύ πρακτικότερο από εκείνο που χαρακτηρίζει τα υπόλοιπα δίκαια της αρχαιότητας. Οι διατάξεις του προστάτευαν τα συμφέροντα των ιδιωτών πολύ πιο αποτελεσματικά από ότι οι ανάλογοι κανόνες που υπάρχουν σήμερα, ας πούμε, σύμφωνα με τα σύγχρονα δικαίου. Και αξιοσημείωτο είναι επίσης να πούμε πως ορισμένοι θεσμοί του αρχαίου ελληνικού δικαίου μοιάζουν και με τους ανάλογους θεσμούς των σύγχρονων εξελιγμένων δίκαιων. Δηλαδή, πάρα πολλοί νομοθεσίες έχουν βασιστεί και έχουν εξελιχθεί πάνω στο δίκαιο το οποίο δημιουργήθηκε από εμάς. Παραδείγματος χάρη, ένα παράδειγμα μικρό με τους Ρωμαίους, οι οποίοι π.χ. είχαν δημιουργήσει ένα τύπου αυταρχικού πατρεφαμίλιας δικαίου. Οι Έλληνες έβλεπαν τον πατέρα, όπως άλλωστε και σήμερα, ως προστάτη και παραστάτη των παιδιών τους και γι' αυτό είχαν, ας πούμε, φτιάξει ένα δίκαιο πολύ πιο υπιότερη πατρική εξουσία. Ναι. Επειδή αναφερθήκατε ότι σε επόμενες εκπομπές θα μιλήσουμε και για το τώρα τι συμβαίνει με το ελληνικό δίκαιο εδώ πέρα, στη σήμερα ημέρα, ωστόσο δεν μπορώ να αποφύγω να χρησιμοποιήσω λιγάκι και κάτι του σήμερα. Και θέλω να σας πω ότι οι αποφάσεις τότε με τα δικαστήρια που έκαναν έβγαιναν σύντομα ή περίμεναν κάποιο χρονικό διάστημα, όπως σήμερα, παράδειγμα, γίνεται ένα δικαστήριο, οι αποφάσεις δεν βγαίνουν, πρέπει να περιμένεις να καθαρογραφεί, να σου πούνε κτλ. Έχετε κάποια εικόνα? Οι αποφάσεις, το χρονικό διάστημα των αποφάσεων δεν έχει καμία σχέση του τότε με το σήμερα. Γιατί οι δίκες ολοκληρώνονταν αυθημερών και αν αναφερθώ π.χ. στα ηλιαία, τα δικαστήρια, οι δικαστές που λεγόταν ηλιαστές πληρώνονταν πριν από την έναρξη της δίκης για να μην μπορούν να δωροδοκηθούν. Και όπως αναφέρθηκα, η ηλιαία ήταν το λαϊκό δικαστήριο και ήταν το κυρίαρχο σώμα του Δήμου, δηλαδή του λαού, στην απονομή της δικαιοσύνης. Και κάθε χρόνο από κάθε φυλή κληρονόταν 6.000 ηλιαστές. Από αυτούς συνήθως οι 2.000 επαρκούσαν για τις καθημερινές ανάγκες των δικαστηρίων. Και η ηλιαστής είχε δικαίωμα να γίνει όλοι οι άντρες οι οποίοι είχαν εκπληρώσει το 30ο έτος της ηλικίας τους, κατόπιν κληρώσεως, και οποιοσδήποτε Αθηναίος πολίτης, και εφόσον δεν είχε χρέη προς το δημόσιο και δεν ήταν άτιμος, δηλαδή εφόσον δεν είχε στερηθεί τα πολιτικά του δικαιώματα. Η ηλιαία χωριζόταν σε 10 τμήματα, που συνήθως δίκαζαν χωριστά, αλλά σε σοβαρές δίκες δίκαζαν τουλάχιστον 2 τμήματα μαζί ή ακόμα και περισσότερα. Και όπως είπα, η επιλογή των δικαστών και η διανομή τους γινόταν με κλήρωση. Οι ηλιαστές δηλαδή ξεκινούσαν με το φως του φεγγαριού, όπως μας πληροφορεί και ο Αριστοφάνης στις Φύκες, και πριν ακόμη ξημερώσει για να δώσουν τα στοιχεία τους και να είναι έτοιμοι, εν πάση περιπτώσει. Και ο καθένας από αυτούς είχε την ταυτότητά του μαζί, η οποία συνήθως ήταν μια πινακίδα χάλκινη, όπου αναγραφόταν το όνομά του, το πατρόνυμο και ο δήμος στον οποίο άνοικε. Επίσης, στην πινακίδα ήταν χαραγμένο και ένα από τα 10 πρώτα γράμματα της αλφαβήτου, από το Α έως το Κ, που έδειχνε και σε ποιο τμήμα της φυλής άνοικε. Οπότε, καθημερινά, πριν από την έναρξη της δίκης, κληρονόντουσαν οι δικαστές, αλλά και τα δικαστήρια τα οποία θα δίκαζαν. Όπως αναφέρθηκα και πριν, με αυτόν τον τρόπο οι διάδικοι δεν γνώριζαν τους δικαστές, αλλά ούτε και το δικαστήριο έως την ώρα της εκδίκασης. Οπότε δεν μπορούσαν να τους εξαγοράσουν. Και το δικαστήριο, ανάλογα με το χρώμα με το οποίο ήταν βαμμένο το υπέρθυρο της εισόδου, έπαιρνε και το όνομά του. Για παραδείγματος χάρη, υπήρχε το Φινικιούν δικαστήριο, που ξεχώριζε για το κόκκινο υπέρθυρο, το Βατραχιούν για το πράσινο κτλ. Οι δικαστές, λοιπόν, καθόντουσαν πάνω σε ξύλινους πάγκους, σκεπασμένους με ψάφες, ενώ πάνω σε μια ψηλή έδρα στεκόταν να προεδρεύουν το δικαστήριο και δηλαδή ένας από τους 9 άρχοντες.
Και κατά τα άλλη, η ατμόσφαιρα ήταν όπως είναι τα τωρινά δικαστήρια. Μόνο που οι αγορεύσεις τους διαρκούσαν 6 λεπτά και υπήρχε κλεψίδρα η οποία να υπολογίζεται σωστά και αυστηρά ο χρόνος. Η απόφαση, όπως είπα και πριν, του δικαστηρίου έβγαινε αυθημερών και ύστερα από ψηφοφορία των δικαστών. Κάθε δικαστής κρατούσε στα χέρια του 2 μικρούς χάλκινους δίσκους, τις λεγόμενες ψήφους. Η διάταρτη ψήφος ήταν καταδικαστική, ενώ η συμπαγής ήταν αθωωτική. Οπότε έριχνε προσεκτικά την ψήφο της αρεσκίας του σε μία ψηφοδόχο κάλπη και τη δεύτερη σε άλλη μία. Και τέλος γινόταν καταμέτρηση των ψήφων και ανακοίνωναν την απόφαση, η οποία ήταν τελεσίδικη και δεν υπήρχε περίπτωση να υπάρξει έφεση περί τούτου. Και σε περίπτωση ισοψηφίας, ο κατηγορούμενος αθωόταν. Δηλαδή, σε περίπτωση που ο κατήγορος δεν έπαιρνε το 1/5 των ψήφων, πλήρωνε 1.000 νομίσματα πρόστιμο και κυριζόταν άτιμος, δηλαδή δεν είχε πλέον τα πολιτικά του δικαιώματα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο διαφορετικό το σύστημα και θα έλεγα και πιο δικαιότερο από ό,τι είναι τώρα, αυτή τη στιγμή. Κύριε Αλιάκουρα, κυρίες και κύριοι, είδατε κι εσείς με αυτά τα λεγόμενα που μας είπε μόλις η κυρία Αλιάκουρα πόσο δίκαιο ήταν το σύστημα που είχαν χιλιάδες χρόνια πριν, με τις λεπτομέρειες που μας τα αναφέρατε και πόσο έχει καταδύσει τώρα. Ήρθε τα λεγόμενά σας να φτάσουν στα αυτιά κάποιων αρμόδιων κυβερνώντων να γίνει ξανά πάλι έτσι. Να αποφύγει ο κόσμος την ταλαιπωρία με δικηγόρους, με λαδώματα, με γραφειοκρατίες και τέτοια πράγματα που δεν έχουν τελειωμό. Και παίρνει και πάρα πολύ χρόνο μέχρι να τελεσιδικήσει μια δίκη και να βγει η απόφαση. Ωστόσο, δεν θυμάμαι αν είχατε αναφερθεί, αλλά θα ήθελα να πω στην πορεία συναντάμε και το Αττικό Δίκαιο. Εδώ πέρα, αν έχετε κάποιες πληροφορίες, θα θέλαμε λιγάκι να μας τις κάνετε κατανοητές με το δικό σας βλέμμα. Βεβαίως, όπως είπα και πριν, τελεία, ήταν και αυτά ένα μέρος του Αττικού Δικαίου. Δηλαδή, ως Αττικό Δίκαιο χαρακτηρίζουμε το σύστημα εκείνο των κανόνων του δικαίου, το οποίο ρύθμιζε τη ζωή της πόλεως των Αθηνών στην κλασική εποχή. Δηλαδή, ειδικότερα στον 5ο και 4ο αιώνα. Και θα μπορούσε να λέγεται και Αθηναϊκό Δίκαιο. Ίσως αυτός ο όρος να ήταν και πιο καταλληλότερος από το Αττικό Δίκαιο που είναι ευρείας γνωστό. Και όπως προκύπτει και από το έργο του Αριστοτέλη, την Αθηναίων Πολιτεία, στην Αθήνα, μέσα του 4ου αιώνα, υπήρχαν 3 δικαστήρια. Τα Ηλιαία, που αναφέρθηκα και πριν, ο Άριος Πάγος και τα φωνικά δικαστήρια. Η καταγωγή του Αρείου Πάγου και των φωνικών δικαστηρίων ανάγεται στη μυθολογία, ενώ για την Ηλία γνωρίζουμε ότι θεσπίστηκε και οργανώθηκε στο πλαίσιο των οργανωτικών μεταρρυθμίσεων του Σόλωνα, που παραδοσιακό χρονολογείται γύρω στο 594 π.Χ., εκεί περίπου. Ο Άριος Πάγος ήταν το αρχαιότερο και το πιο σεβάσμιο δικαστήριο στην Αθήνα και στα αρχαϊκά χρόνια είχε απεριόριστες αρμοδιότητες για την εκδίκαση πολλών και διαφορετικών ειδών αξιώσεων αλλά και αδικημάτων. Και μετά από το 462 π.Χ. η αρμοδιότητά του περιορίστηκε στην εκδίκαση υποθέσεων ανθρωποκτονίας με πρόθεση, σωματικής βλάβης με θανατηφόρο πρόφωση, δηλητηρίαση, εμπρισμού και καταστροφής ιερών ελαιόνδετρων. Και μέσα του 4ου αιώνα είχε αποκτήσει επίσης και κάποιες συμβουλευτικές αρμοδιότητες. Κατά την κλασική περίοδο στελεχωνόταν από τους Αθηναίους πολίτες που είχαν ασκήσει τα καθήκοντα του ενός από τους 9 άρχοντες και συνεδρίαζε στον ομώνυμο λόφο που είναι απέναντι από την Ακρόπολη. Τα φωνικά δικαστήρια που αναφέρθηκα είναι μία από τις ιδιαιτερότητες του αθηναϊκού συστήματος απονομής της δικαιοσύνης και ήταν βασικά 4 διαφορετικά δικαστήρια για την εκδίκαση διαφορετικών ειδών ανθρωποκτονίας. Όπως αναφέρθηκα και πριν στον Άριο Πάγο, που η σύνθεση του ήταν από 9 άρχοντες με ισόβια θητεία και σας είπα πριν τι ακριβώς εκδίκασε, δηλαδή ανθρωποκτονίες, δηλητηριάσεις, εμπρισμούς κτλ. Μετά ήταν το Παλάδιον, η σύνθεσή του ήταν από εφέτες, ενδεχομένως μέλη του Αρείου Πάγου και εκδίκασε και αυτό επίσης ανθρωποκτονία Αθηναίου από αμέλεια, ανθρωποκτονία μετίκου, δούλου ή ξένου,
και η τοποθεσία του ήταν στο ναό της Αθηνάς της Παλάδας, στη περιοχή του λόφου του Αρδιτού. Μετά είχαμε το Δελφίνιον, το οποίο η σύνθεση του ήταν επίσης από εφέτες, ενδεχομένως μέλη του Αριοπάγου, και εκδίκασε και αυτό βασικά εκδίκασε τη γνωστή ανθρωποκτονία, δηλαδή συμπεριφορά που οδήγησε στη θανάτωση, για την οποία ο δράστης υποστήριζε ότι έδρασε σύμφωνα με τον νόμο. Αυτό θα μπορούσε να ήταν π.χ. μία θανάτωση ενός μυχού ή κλέφτη ή ακόμα και αυτοάμυνα. Η τοποθεσία του ήταν στην περιοχή που είναι ο ναός του Απόλλωνος, Δελφινίου και της Αρτέμιδος, στη περιοχή του Ολυμπίου. Μετά είχαμε ακόμα το Ενφρεατή, το οποίο ήταν και αυτό πάλι σύνθεση από εφέτες και εκδίκαζε την εκούσια ανθρωποκτονία. Μετά είχαμε και τελευταίο είχαμε το Πριτανίον, το οποίο η σύνθεση του ήταν από βασιλεύς και φιλοβασιλείς και εκδίκασε ανθρωποκτονία που οφείλεται σε άγνωστο δράση, ζώο ή αντικείμενο. Επίσης, το αθηναϊκό σύστημα ή το αττικό δίκαιο είχε τα εξής χαρακτηριστικά. Ήταν ανοιχτό, δηλαδή δεν συμμετείχαν μόνο οι διάδικοι, αλλά και δημόσια όργανα, είτε μονοπρόσωπα, είτε συλλογικά σώματα. Ήταν δημοκρατικό. Δηλαδή, όπως αναφέρθηκα και στα Αλλιαία, όλοι οι άντρες άνω των 30 ετών που δεν είχαν στερηθεί τα πολιτικά τους δικαιώματα μπορούσαν να συμμετέχουν στην απονομή της δικαιοσύνης. Είχε αγωνιστικό χαρακτήρα. Δηλαδή, η προετοιμασία της υπόθεσης, η παρουσίαση των επιχειρημάτων στο δικαστήριο και η εκτέλεση της δικαστικής απόφασης αποτελούσε υποχρέωση των διαδίκων. Και η εκδίκαση αποτελούσε στην ουσία έναν διαγωνισμό των διαδίκων να πείσουν με τα επιχειρήματά τους στον σώμα των δικαστών. Και οι προσφυγές στο μηχανισμό απονομής της δικαιοσύνης διακρίνονταν σε καταγγελίες για προσβολή κάποιου ένομου αγαθού με δημόσιο ενδιαφέρον, γραφή, και σε καταγγελίες για την προσβολή κάποιου ιδιωτικού αγαθού, δίκη. Έτσι δηλαδή η ανθρωποκτονία διώκονταν με δίκη, ενώ η προσβολή της τιμής κάποιου σε συνδυασμό με την πρόκληση σωματικής βλάβης διώκονταν με γραφή. Και τέλος, οι αποφάσεις των αθηναϊκών λαϊκών δικαστήριων ήταν τελεσίδικες. Δεν υπήρχε δυνατότητα έφεσης εναντίον τους, καθώς τα λαϊκά δικαστήρια θεωρούνταν και ήταν τα ανώτατα δικαστήρια. Υπήρχε μόνο η δυνατότητα προσβολής των δικαστικών αποφάσεων των διάφορων αξιωματούχων ενώπιον των λαϊκών δικαστήριων, η οποία ονομαζόταν και έφεσης. Μάλιστα. Σημαντικά και άγνωστα για όλους εμάς αυτά που μας λέτε, κυρία Λιάγουρα, αλλά και αναρωτιέμαι λίγο να πω και πιο πριν που σας ρώτησα κάτι και πάρα πολύ εύστοχα μας απαντήσετε για τις αποφάσεις και για τον τρόπο που επέλεγαν τους δικαστές να κάνουν τη δίκη. Αναρωτιέμαι, οι σημερινοί μεγάλοι δικαστές, ειρηνοδίκες, εισαγγελείς, αριοπαγίτες, να τους τα δίδαχναν αυτά, να τους τα έδειχναν, να τους τα έλεγαν όταν επερνούσαν την περίοδο διδασκαλίας τους ή όχι. Άγνωστον. Ωστόσο, στη σήμερον ημέρα ακούμε και θέλαμε λίγο την δική σας προσέγγιση εδώ πέρα και ανάλυση τις λέξεις θεμιστές, νέμεσης, δίκη. Με δύο λόγια θα ήθελα να μας πείτε πώς πάρθηκαν αυτά τα ονόματα, ιδίως θεμιστές, νέμεσης. Κοιτάξτε να δείτε, η ιδέα της δικαιοσύνης είχε θεοποιηθεί από εκείνη την περίοδο στην αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή, η Θέμης ήταν η κόρη του ουρανού και της γης. Συμβόλιζε ως πηγή θείων επιταγών τη φυσική και την ηθική τάξη, την τάξη του δικαίου. Και ο όρος Θέμης είναι πάρα πολύ παλαιός. Δηλαδή, απαντάται ακόμα και στα κείμενα της γραμμικής γραφής του Β. Προέρχεται από το ρήμα τίθενε και σημαίνει, σύμφωνα με την ετυμολογία αυτή, τον κανόνα συμπεριφοράς που απέκτησε ισχύ κατ' έθος και όχι εξ αποφάσεως. Ο πληθυντικός της λέξης θέμης απαντάται με τη μορφή θέμιστες. Και με τον όρο αυτό πρέπει να υποδηλώνονται αρχικά οι αποφάσεις των θεών και με τον ίδιο όρο όμως επίσης χαρακτηρίζονται και οι δικαστικές αποφάσεις.
καθώς και οι αποφάσεις των δικασπόλων και ειδικότερα σε παλαιότερη εποχή των βασιλέων. Οι θέμιστες αποτελούσαν ένα είδος θείων αποφάσεων, δεδομένου ότι οι βασιλείς που είχαν το δικαίωμα να τις εκφέρουν θεωρούνταν διογενείς. Και με τον ίδιο αυτό όρο χαρακτηρίζονταν καμιά φορά και όσα είχαν γίνει αποδεκτά από την μακρά συνήθεια. Τώρα, αν πάμε στη δίκη, είναι τέκνο της θέμηδος και εμφανίζεται στις πηγές ως έννοια πιο συγκεκριμένη, αλλά και στενότερη ως θεοποίηση, θα έλεγα, της ορθής ανθρώπινης συμπεριφοράς. Η λέξη παράγεται από το ρήμα δεικνύνε και η δίκη, σύμφωνα με την ετυμολογία της λέξεως, είναι η θεά που οδηγεί τις ανθρώπινες σχέσεις στην ορθή κατεύθυνση και ο τύπος του ορθού διακανονισμού των ανθρωπίνων διαφορών. Εκτός ετούτου σημαίνει τάξη, δικαιοσύνη και από την κλασική εποχή ότι και σήμερα δικαστικό αγώνα, ιδίως ιδιωτικής φύσεως. Τώρα για τη λέξη νέμεσης, είναι το τέκνο της νυκτός και του ωκεανού και λατρευόταν μαζί με τη Θέμηνα στη Ραμνούντα της Αττικής. Η λέξη παράγεται από τη ρίζα νέμ, που σημαίνει την απόδοση σε καθέναν της μερίδας που δικαιούται, και στα αρχαιότερα κείμενα το κοινό όνομα νέμεσης σημαίνει την αντίδραση στην άδικη απόδοση, αλλά και το νόημα αυτό προϋποθέτει ως πρώτη έννοια της λέξεως την δίκαιαν κατανομή. Η έννοια αυτή επιβίωσε στο όνομα της θεάς Νέμεσης, η οποία ήταν εγγυήτρια της δίκης κατανομής, δηλαδή του ότι κανείς δεν θα υπερβεί τα θεμιτά όρια της φύσεως και της θέσεούς του, δηλαδή κανείς δεν θα υπερβεί τον νόμο. Μάλιστα. Ρίξατε αρκετό φως σε αυτό το σημείο που ήταν κάπως σκοτεινό και εμείς εδώ πέρα σαν τηλεθεατές επλουτίσαμε τις γνώσεις μας. Ωστόσο, μια και μιλήσετε για νόμους, θα ήθελα να πω ότι, κύριε Ελιάπουρα, ένας νόμος απαιτείται σε αυτή τη χώρα, ο οποίος να επιτάσσει την εφαρμογή όλων των υπόλοιπων νόμων. Και στο σημείο αυτό θέλω να ρωτήσω πάλι για το τώρα. Έχουμε δικαστές που να τηρούν το αξιακό, οι κανόνες δικαίου του τότε με το τώρα συμπίπτουν, ευθυγραμμίζονται. Έχουμε δικαιοσύνη σήμερα, λειτουργεί το σύστημα, όπως είπαμε, του αξιακού. Τι λέτε εσείς, τι εικόνα θα μας δώσετε? Αυτό είναι μια πολύπλοκη εικόνα, θα έλεγα, γιατί στα βιβλία που διαβάζουμε το δίκαιο διακρίνεται από την ηθική του ατόμου, η οποία συνιστάται στους κανόνες εκείνους συμπεριφοράς που απορρέουν από τη συνείδηση του καθενός με τρόπο αυτόνομο. Και αντίστοιχα η κοινωνική ηθική αναφέρεται στους ηθικούς εκείνους κανόνες που ανταποκρίνεται στις κρατούσες αντιλήψεις της κοινωνίας για τη συμπεριφορά των μελών της, οι οποίοι είναι υποχρεωτικοί, είναι ετερόνομοι, δεν διαθέτουν όμως εξαναγκαστικό χαρακτήρα. Και συχνά το δίκαιο αναφέρεται στη κοινωνική ηθική με τον όρο χρηστά ήθη. Ωστόσο, σήμερα η αναφορά στον όρο χρηστά ήθη δεν παραπέμπει στην κοινωνική ηθική, αλλά στις αναγνωρισμένες αξίες που προκύπτουν από την συνταγματική κατοχύρωση των θεμελιωδών δικαιωμάτων του ανθρώπου. Το δίκαιο διακρίνεται και από τα ήθη, τα οποία αποτελούν συνήθειες άγραφες στην πλειονότητά τους, που διαμορφώνονται μέσα από την κρατούσα στις συναλλαγές πρακτική και καλούνται συναλλακτικά ήθη. Τα συναλλακτικά ήθη όμως δεν διαθέτουν χαρακτήρα εξαγανιστικό. Αντίθετα, αποτελούν συνήθως κανόνες επαγγελματικής δεοντολογίας. Η ανθρώπινη λοιπόν κοινωνική συμβίωση ρυθμίζεται από κανόνες που ρυθμίζουν τη συμπεριφορά των δρόντων υποκειμένων, φυσικών αλλά και νομικών προσώπων. Στο πλαίσιο αυτό, δίκαιο ονομάζουμε το σύνολο εκείνων των κανόνων και αρχών που συγκροτούν σε μια ιεραρχική ενότητα, την ένομη τάξη, που στόχο έχει τη ρύθμιση με τρόπο καταναγκαστικό της ανθρώπινης κοινωνικής συμβίωσης. Οπότε, αυτή τη στιγμή έχουμε μια ένομη τάξη και ένα σύστημα δικαιικών κανόνων, έτσι, το οποίο έχει συνταχθεί από την αρχαιότητα και έχει παραλάβει μεταλλαγές βεβαίως μέχρι την σύγχρονη εποχή. Τώρα, κατά πόσο
όλοι οι νόμοι και οι συντάξεις που βγαίνουν είναι δίκαιες προς τα θεμελιώδη δικαιώματα του ανθρώπου, αυτό πραγματικά επιχειρεί επανεξέταση. Έτσι, δηλαδή πρέπει να πάρουμε όλες τις συμφωνίες που έχουν ιδρυθεί, να ξεκινήσουμε από το Σύνταγμα, να το αναλύσουμε όλο αναλυτικά και μετά να λάβουμε υπόψη και όλες τις συμφωνίες, όλα τα μνημόνια, όλες τις νομοθετικές διατάξεις που έχουν υπαρθεί και που παίρνονται συνέχεια, οι οποίες και βλέπουμε ότι μας δημοσιεύονται στην εφημερίδα κυβερνήσεως, και να δούμε ποιο από όλα αυτά είναι πραγματικά νόμιμο, ποιο από όλα αυτά πραγματικά στηρίζει τον πολίτη. Είναι πραγματικά ένας τεράστιος διάλογος που πρέπει να γίνει και μια τεράστια διερεύνηση και αμφισβήτηση ταυτόχρονα, θα έλεγα. Ας πάρουμε λίγο παράδειγμα από τους αρχαίων ημών προγόνους. Ναι, και ήταν όντως, όπως μας τα περιγράψατε νωρίτερα, ήταν δικαιότερο το σύστημα στην δικαιοσύνη και κατανοητό και απλό. Τη στιγμή που τώρα και εσείς έχετε τύχει σε κάποιο γραφείο δικηγόρου, βλέπετε πίσω στην βιβλιοθήκη του ένα σκασμό βιβλία, τόμους ολόκληρους, οι οποίοι, αν μιλήσουμε και τώρα που συνέχεια οι νόμοι αλλάζουν και αλλάζουν, δεν θα ξέρουν να τα βάλουν. Ωστόσο, θα ήθελα λίγο, κυρία Γιάκουρα, μια δική σας προσέγγιση ως υποψήφια βουλευτής με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης και ως εκπρόσωπος της. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε με τι μάτι τα βλέπει όλα αυτά ο πολιτικός φορέας και τους κανόνες του δικαίου απέναντι στον ελληνικό λαό. Θα έλεγα ότι για μας και την Ελλήνων Συνέλευσης το δίκαιο είναι ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα που θέλουμε να κάνουμε, που θέλουμε να δημιουργήσουμε στην Ελλήνων πολιτεία. Μην ξεχνάμε ότι η δικαιοσύνη είναι μία από τις 12 αξίες του Ελλάνιου αξιακού συστήματος που έχουμε γράψει και η εύρυθμη διοργάνωση μιας πολιτείας στηρίζεται στην ισοπολιτεία, στηρίζεται στην ισονομία αλλά και στην ισοκρατία των πολιτών. Για να υπάρξουν αυτά τα δυνατά στηρίγματα της πολιτείας, η δικαιοσύνη πρέπει να αποδίδει το δίκαιο με άριστο τρόπο, διανεμητικά, διορθωτικά, αλλά και με αμοιβαιότητα. Αυτή την απόδοση του δικαίου καλείται ως καθήκον του να το εκτελέσει το δικαστικό σώμα και η πολιτεία βεβαίως στηρίζεται στο λειτουργήμά του, επειδή η δημοκρατία μεγαλουργεί μόνο όταν η δικαιοσύνη λειτουργεί άριστα. Οι δικαστικοί οφείλουν να τηρούν και να επιβάλλουν τον νόμο και τη δικαιοσύνη απερέγκλητα και αμερόπλητα. Και οι δικαστές όλων των επιπέδων και ειδικοτήτων θα πρέπει αυστηρά και ευσυνείδητα να απέχουν από οποιασδήποτε ομαδιοποιήσεις, κατοποστοές, από κλαμπ, τάγματα κτλ. Για να είναι σε θέση να λειτουργούν αμερόληπτα το λειτουργήμά τους και χωρίς να επηρεάζονται από κανέναν. Και η πολιτεία βεβαίως θα τιμάει τους δικαστικούς εφόσον προωθούν τη λειτουργία τους στον άξονα των Ελλάνιων πρωτοκόλων και θα προστατεύονται, αλλά και θα ικανοποιούνται ηθικά και υλικά με τον καλύτερο τρόπο. Όπως αναφέρθηκα και πριν, η δικαιοσύνη απαιτεί μεγάλη σοφία και ταυτόχρονα μεγάλη δύναμη για να εφαρμόζεται στον τελειότερο τρόπο που θα έπρεπε να εφαρμοστεί. Αυτή τη στιγμή βιώνουμε ένα κράτος άδικο, θα έλεγα, και χρειάζεται μεγάλη συζήτηση και μεγάλη έρευνα να γίνει για να γίνουν όλες οι προσαρμογές που χρειάζονται και να έχουμε ένα κράτος δικαίου. Και σε αυτό πρέπει να συμμετάσχουμε όλοι μας. Πραγματικά όλοι οι πολίτες. Δηλαδή, έτσι όπως γινόταν και στην αρχαιότητα που συμμετείχαν μέσω κλήρωσης, ας κάνουμε κάτι παρόμοιο και τώρα. Γιατί όχι. Ο καθένας από εμάς έχει και τις ικανότητες αν θέλει και μπορεί να μάθει, αρκεί να θέλει. Οπότε πρέπει όλοι εμείς να στηρίξουμε το δίκαιο. Γιατί αν δεν υπάρχει δίκαιο, δεν μπορεί ο άνθρωπος ούτε ελεύθερα να ζήσει, δεν μπορεί να κάνει το οτιδήποτε. Αν δεν υπάρχουν τα θεμελιώδη δικαιώματά του. Τα θεμελιώδη δικαιώματά του θα υπάρχουν μόνο όταν επικρατήσει το δίκαιο, το πραγματικό, το οποίο στηρίζεται πάνω στην αλήθεια
στην αρετή και στις υπόλοιπες αξίες τις οποίες έχουμε εμείς στο αξιακό μας σύστημα. Είναι ένα μεγάλο επίτευγμα που έχουμε αναλάβει και έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Αλλά ήδη έχουμε βάλει όλες τις θεμελιώδεις βάσεις που χρειάζονται. Ήδη έχουν στηθεί όλες οι πλατφόρμες και τα λοιπά. Έχουν γραφτεί τεράστια βιβλία όσον αφορά το δίκαιο, την πολιτεία του ανθρώπου, το πώς πρέπει να δημιουργηθεί. Οπότε πιστεύω ότι είναι ένα θέμα χρόνου το πότε θα υλοποιηθεί. Έτσι. Βέβαια, για να γίνουν όλα αυτά, όπως είπα, χρειάζεται συμμετοχή όλων μας. Δεν υπάρχει να λέει κάπως δεν ξέρω ή δεν μπορώ. Όλοι μας μπορούμε. Όπως μπορούσαν και τότε, έτσι μπορούμε και τώρα. Είναι μόνο θέμα θέλησής μας, τίποτα άλλο. Κυρία Γιάκουρα, μας ταξιδέψατε σε ένα υπέροχο γνωσιακό, το οποίο δεν γνωρίζαμε και είναι πιο ακόμα, βγήκαμε από αυτές τις δύο εκπομπές με πιο πλούσιες γνώσεις. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας και σήμερα στο πάνελ μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα χαρώ να τα ξαναπούμε πάλι σύντομα από κοντά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ τελείωσε και η σημερινή μας εκπομπή και να σας πω την τεχνική επιμέλεια και σκηνοθεσία ήταν ο Νίκος Αλονίτης, στην παρουσίαση ο Γιώργος Μητρησιάνος και από όλους εμάς, τους συντελεστές του στούντιου, σας ευχόμαστε ένα υπέροχο βράδυ.